αριστερά του πύργου Πενσιόνς υπάρχει μια νεοβαβυλωνιακή κατασκευή. Αυτό είναι το παλάτι της δικαιοσύνης, στο οποίο μια μόνο αίθουσα, η αποκαλούμενη αίθουσα των χαμένων μημάτων, καλύπτει επιφάνεια 3.600 τετραγωνικών μέτρων. Ο τρούλος του είναι υψηλότερος κατά ένα μόνο μέτρο από το ατόμιο. Κατά τον 19ο αιώνα ήταν το μεγαλύτερο οικοδόμημα της Ευρωπαϊκής Υπήρου. Σύμφωνα με τον μύθο, ο αρχιτέκτονας Joseph Boillard οδηγήθηκε στην τρένα από το αριστούργημα του. Δεν έσυσε για να δει τα εγγένειά του το 1883. Η συστάτα υψηλών πύργων που μπορούμε να δούμε είναι μια περιοχή κοινώς γνωστή ως Μανχάταν, χλωμό αποτέλεσμα ενός μεγαλομανούς έργου που ξεκίνησε στη δεκαετία του 1970, την μεγάλη εποχή των κατασκευαστών και της καταστροφής πολλών παλαιών περιοχών των Βρυξελών. Στο βάθος είναι ο στρογγυλός και φουτουριστικός πύργος της βελγικής τηλεόρασης. Το περιτυχισμένο από δέντρα κάστρο με την αυλή από τετράγωνες πλήθους είναι η κατοικία της βασίλισσας Φαμπιόλα. Το κάστρο του Ιβενμπεργκ φιλοξένησε τις συζητήσεις που προηγήθηκαν της υπογραφής της συνθήκης της Ρώμης το 1957 και πολλές υπουργικές συσκέψεις. Η πλησιέστερη εκκλησία είναι η εκκλησία Our Lady of Laeken, χτισμένη στο νεογοθικό στυλ από τον νεαρό Joseph Boillard στη μνήμη της Λουίς Μαρί, συζύγου του Λεοπόλδου του πρώτου βασιλιά των Βέλγων. Στην κρύπτη της αναπαύονται οι 5 μονάρχες που προηγήθηκαν του σημερινού βασιλιά Αλβέρτου του δεύτερου.